μήπως με τιμήσουν οι άνθρωποι για κάποιο αμάρτημά μου στους θεούς. Ευχαριστώ πολύ. Σε αυτόν εδώ τον ιερό χώρο θα ακουστεί από το Ραδάμαφη Αναστασάκη ο ύμνος της θεής πάση σε όλους τους θεούς. Λίγα μέτρα μόλις ο βωμός του ελαίου, όπου όλοι οι οικέτες πήγαιναν για να νικήσουν άσχημα. Αυτό το βωμό σε μια Ελλάδα που τα έχουν κάνει ρημαδιό, σε μια πατρίδα που έχουν ευτελίσει στον έσκατο. Μην μιλάμε μόνο για τα διάλεξη, μετά ό,τι θέλει.